Χαίρετε παιδες, στάθεις εδώ. Καταρχάς να ευχαριστήσουμε και το φίλο μας από την Αθήνα που μας έστειλε τη συγκεκριμένη φιγούρα για να γίνει πραγματικότητα αυτό το review. Ευχαριστούμε φιλαράκι. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε τον Earthrise Commander Class Skylynx. Όπως βλέπετε, ο Skylynx έρχεται με ένα μεγάλο κουτί. Βλέπουμε ένα πολύ ωραίο artwork το οποίο συνεχίζει σε όλες τις πλευρές του κουτιού. Η φιγούρα είναι για ηλικίες από 8 χρόνων και πάνω. Και στην πίσω πλευρά θα δούμε τον Skylynx σε όλες τις μορφές. Αυτά με το κουτί και ας πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Λοιπόν, η φιγούρα έρχεται με αυτό εδώ πέρα το φυλάδιο. Δεν είναι τίποτα το ενδιαφέρον. Έρχεται με τις οδηγίες, οι οποίες μπορώ να πω ότι είναι ένα τεράστιο φυλάδιο. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί η Hasbro δεν τα κάνει σαν βιβλιαράκια. Είναι πιο πρακτικά και πιο βολικά. Ενώ τώρα έχουμε ένα τεράστιο φυλάδιο. Βλέπετε εδώ πέρα όλες τις μεταμορφώσεις. Και έρχεται και με αυτό εδώ το χαρτόνι και με αυτό εδώ το κόκκινο το πλαστικό. Και αν το βάλουμε εδώ πέρα πάνω γράφει Dead Universe. Και εδώ γράφει Char. Τώρα τι είναι αυτό δεν ξέρω. Λοιπόν, και εδώ έχουμε τα δύο τα κομμάτια του Skylynx. Να ξεκινήσουμε λίγο με αυτό εδώ το κομμάτι. Καταρχάς αυτά εδώ μπορούμε να τα ενώσουμε σε αυτές τις τρύπες. Μπορείτε άμα θέλετε να τα γυρίσετε και προς τα πίσω, ή αν θέλετε μπορείτε και να τα βάλετε εδώ πίσω και να είναι κάπως έτσι. Οι οδηγίες πάντως λένε να τα έχουμε κουμπωμένα μπροστά. Επίσης έρχεται με αυτά εδώ τα εφέ, τα οποία μπορείς να τα κουμπώσεις και εδώ και να είναι κάπως έτσι. Και γενικά όπου έχει υποδοχές επάνω η φιγούρα μπορείτε να βάλετε αυτά εδώ τα εφέ. Κυλάει μια χαρά. Έχει 4 ροδάκια. Οι ερπίστριες δεν είναι λειτουργικές. Και αυτή εδώ πέρα είναι η πίσω πλευρά. Μπορούμε να ανοίξουμε αυτό εδώ το κομμάτι και να τοποθετήσουμε 2 Micromasters. Και χωράνε τέλεια. Ωραία αυτή η ιδιότητα. Και πάμε τώρα να δούμε και το άλλο το κομμάτι, το διαστημικό λεωφορείο. Βλέπετε εδώ πέρα έχει και το logo της NASA. Εδώ έχει και Autobot σύμβολα. Χρυσή μπογιά για τα τζάμια. Και εδώ πέρα χρυσή μπογιά. Αυτό εδώ το κομμάτι μπορούμε να το ανοίξουμε. Μπορείτε να τοποθετήσετε και αυτό εδώ το εφέ. Αυτό εδώ το εφέ μπορεί να σπάσει σε 5 κομμάτια. Έχετε πολλές επιλογές. Δείτε εδώ πέρα πίσω και τους προωθητήρες. Μπορείτε να βάλετε και τα εφέ εδώ πέρα πίσω και να είναι κάπως έτσι. Πολύ ωραία. Και αυτή εδώ είναι και η κάτω πλευρά. Μ' αρέσει που είναι έτσι λίγο από κάτω, δεν βλέπεις ρομποτικά μέρη. Και εδώ μπορούμε να ανοίξουμε τις ρόδες προσγείωσης και η μπροστινή ρόδα προσγείωσης. Δεν μπορώ να πω ότι κυλάει, αλλά οι ρόδες πάντως είναι λειτουργικές. Και επίσης εδώ πέρα στο αεροπλάνο μπορείτε να βάλετε αυτά εδώ τα εφέ
παντού όπου βλέπετε προεξοχές μπορείτε να το τοποθετήσετε επάνω. Και τέλος να ενώσουμε και τις δύο τις φιγούρες. Θα δείτε έχει αυτήν εδώ πέρα την προεξοχή και αυτήν εδώ πέρα την τρύπα, η οποία θα έρθει να μπει σε αυτήν εδώ πέρα την τρύπα, και από την άλλη πλευρά έχει αυτόν εδώ πέρα το μοχλό, τον οποίο θα πρέπει να τον πατήσουμε έτσι προς τα κάτω για να μαγκώσει την επάνω πλευρά. Για να τα κάνω, θα μπορέσω να το κάνω μπροστά στην κάμερα. Και έτσι έχουμε ενωμένα και τα δύο τα κομμάτια του Skylynx. Εμένα προσωπικά μου αρέσει αυτά τα κομμάτια να τα φέρνω έτσι προς τα πίσω, και εδώ μπορείτε να βάλετε τα εφέ. Ναι, φαίνονται λίγο γελία εδώ πέρα κάτω, αλλά έχετε πολλές επιλογές. Και για σύγκριση μεγέθους να φέρω ένα Micromaster, να φέρω μία Legends Class φιγούρα και να φέρω και μία Voyager Class φιγούρα. Λοιπόν, πάμε τώρα μία στο Στέφανο να σας δείξει τη μεταμόρφωση σε βάση μορφή. Χαίρετε παιδες. Λοιπόν, θα βγάλουμε μία αυτά από εδώ. Ας αποσυνδέσουμε και το επάνω το κομμάτι και ξεκινάμε με αυτό εδώ. Λοιπόν, αρχικά το γυρίζουμε ανάποδα και ξεκουμπώνουμε λίγο αυτά εδώ τα πόδια, τα φέρνουμε προς τα πίσω, αυτό το πάμε από την επάνω πλευρά και αυτό όλο το γυρνάμε και τραβάμε αυτό προς τα έξω. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Αφού γίνει αυτό εδώ, ανοίγουμε αυτά προς τα πίσω, ξεκουμπώνουμε το πίσω το κομμάτι, βλέπετε κουμπώνει εδώ πέρα, και τα σηκώνουμε προς τα πάνω. Αυτό το πάμε εδώ και το γυρίζουμε κατά μπροστά, και αυτό εδώ το κομμάτι το κατεβάζουμε, το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Ξεκουμπώνουμε αυτές τις ράμπες, ανοίγουμε και αυτό εδώ και το ξεδιπλώνουμε, ανοίγουμε και αυτό εδώ και τα αφήνουμε προς το παρόν έτσι. Αυτά εδώ τα κομμάτια, οι οδηγίες λένε να τα κουμπώσουμε ένα εδώ και το άλλο εδώ έτσι. Προσωπικά εμένα δεν μου αρέσει αυτό εδώ, μου αρέσει να τα έχω προς τα κάτω. Και τέλος παίρνουμε το διαστημικό λεωφορείο, ανοίγουμε αυτά εδώ και έχει αυτή εδώ η προεξοχή και εδώ οι τρύπες θα έρθουν να κουμπώσουν αντίστοιχα. Το ένα θα πιάσει εδώ και τα άλλα θα κουμπώσουν εδώ. Δεν είναι και το πιο ασφαλές, αλλά τι να κάνουμε. Τραβάμε και αυτή την μπάρα και αυτή η μπάρα θα έρθει να κουμπίσει εδώ πέρα. Και αυτό είναι και κατά κάποιο τρόπο που το ασφαλίζει περισσότερο. Και η βάση μας είναι έτοιμη. Πίσω στο στάθι τώρα. Λοιπόν, και αυτή είναι η μορφή βάσης. Εμένα μου αρέσει, παιδιά. Φαίνεται πάρα πολύ ωραία. Έχει και ωραίο playability. Μπορείτε να βάλετε
και αυτά εδώ τα εφέ είτε εδώ είτε εδώ, γενικά όπου έχει τρύπες και όπου έχει υποδοχές. Εάν έχετε τον Ironworks μπορείτε να τον ενώσετε με τη βάση και να είναι κάπως έτσι. Και αν έχετε και εκείνα τα Micromaster που γίνονται ράμπα, μπορείτε να τα ενώσετε και αυτά. Ορίστε, μπήκε. Δεν ξέρω τώρα άμα το βλέπετε, άμα το πιάνει η κάμερα. Θα φέρω λίγο πιο πίσω. Έχουμε κάνει μια πάρα πολύ ωραία βάση. Μπορείτε να βάλετε εδώ πέρα τα Micromasters. Ναι, εδώ. Να πάρετε και αυτά εδώ τα Micromaster σε ρομπότ μορφή. Ή κάτσε εσύ εδώ. Μπορείς να το βάλεις και εδώ πέρα πάνω, τέλος πάντων. Γίνεται μια πάρα πολύ ωραία βάση για Micromaster. Εμένα μου αρέσει, παιδιά. Σου δίνει έτσι πολύ ωραίο playability. Λοιπόν, πάμε τώρα ξανά στο Στέφανο για να σας δείξει τη μεταμόρφωση σε μορφές ζώου. Λοιπόν, ας το φέρω λίγο πιο μπροστά να το φτάνουμε. Αρχικά θα βγάλουμε μία αυτό εδώ, το αφήσουμε στην άκρη. Αφαιρούμε και αυτά τα κομμάτια. Διπλώνουμε και τη ράμπα. Για κατεβάσω λίγο για να βλέπετε. Κλείνουμε αυτά εδώ. Τα κλείνουμε αυτά προς τα μέσα και το γυρνάμε από την άλλη πλευρά. Οπότε τώρα γυρίζουμε μία τα πόδια από εδώ. Μια και θα είναι το πίσω το μέρος, μπορούμε να το δώσουμε ένα κλικ να φαίνεται πιο φυσιολογικό σαν ζώο. Αυτά τα κατεβάζουμε προς τα κάτω. Κατεβάζουμε την πατούσα και τα γυρίζουμε. Το ίδιο και από αυτή την πλευρά. Και τέλος ανοίγουμε αυτό εδώ. Το γυρνάμε. Και το λιοντάρι είναι έτοιμο. Πάμε τώρα στο κοτόπουλο. Λοιπόν, κλείνουμε αυτά εδώ. Ξεκουμπώνουμε τα φτερά και τα φέρνουμε προς τα πάνω. Ανοίγουμε το πίσω το κομμάτι και ξεδιπλώνουμε όλη την ουρά και το ξανακλίνουμε. Κατεβάζουμε τα πόδια. Έτσι εδώ τα ανοίγουμε λίγο ελαφρώς. Προσπαθώ να παίξουμε λίγο με τις κλειδώσεις για να μπορέσει να σταθεί. Λοιπόν, τα φτερά τα ανοίγουμε από κάτω και τα τεντώνουμε. Έτσι εδώ και τέλος ξεκουμπώνουμε λίγο αυτό εδώ, το τραβάμε μέχρι έξω και το σηκώνουμε προς τα πάνω. Και το κοτόπουλο είναι έτοιμο. Κάτσε να... Πίσω στο στάθι. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λίγο με το λιοντάρι. Το βλέπετε εδώ πέρα. Πολύ ωραία φιγούρα είναι. Μου αρέσει αρκετά. Η Hasbro έκανε πολύ καλή δουλειά με αυτές τις φιγούρες. Επίσης, αυτά εδώ τα κομμάτια μπορούμε να τα κουμπώσουμε εδώ.
και να είναι κάπως έτσι. Μπορείτε να τα φέρετε και προς τα πίσω και φυσικά μπορείτε να τα κουμπώσετε και στην πίσω πλευρά. Εννοείται ότι μπορείτε να βάλετε και τα εφέ επάνω σε αυτά τα κομμάτια και τα εφέ μπορείτε να τα βάλετε οπουδήποτε έχει προεξοχή επάνω στη φιγούρα. Επίσης το στόμα του εδώ πέρα ανοίγει και μπορούμε να βάλουμε το εφέ εδώ ακριβώς. Αυτό φαίνεται ωραίο. Θα ήθελα όμως λίγο το σαγόνι του να είναι λίγο πιο σφιχτό. Είναι αρκετά χαλαρό για τα γούστα μου. Πάντως αυτό εδώ το κανόνι κινείται πάνω κάτω. Επίσης δεν μου αρέσει αυτό εδώ το κομμάτι το μπλε που καλύβει το μισό πρόσωπο του λιονταριού. Αυτό εδώ το κομμάτι δεν θα το ήθελα. Θα φαινόταν πιστεύω πιο ωραίο και θα είχε και περισσότερη κίνηση αριστερά δεξιά. Και μιας που το είπα αυτό, ας δούμε λίγο και την άρθρωση. Λοιπόν, εδώ πέρα ο λαιμός, όπως βλέπετε, κινείται πάρα πολύ λίγο αριστερά δεξιά. Θα ήθελα εδώ πέρα λίγο περισσότερη άρθρωση. Όπως επίσης εδώ πέρα το κεφάλι περιστρέφεται ελαφρώς. Μπορεί πάντως να κοιτάξει πάνω και κάτω. Όσο για τα πόδια, είναι σε ratchet σύνδεσμο, περιστρέφονται πλήρως, έρχονται πάνω ως εδώ, έχουν περιστροφή από αυτό εδώ πέρα το σημείο του ποδιού, έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ πέρα με ratchet σύνδεσμο, λυγίζει από αυτό εδώ το σημείο, μπορεί να λυγίσει και από αυτό εδώ το σημείο, το πόδι, βλέπετε. Εδώ η πατούσα πηγαίνει πάνω κάτω και έχουμε και τέλειο σπάσιμο αστραγάλου. Ακριβώς η ίδια άρθρωση είναι και στο πίσω πόδι και μου αρέσει και αυτή εδώ πέρα η λεπτομέρεια που έχουν δώσει. Μπορείτε, αν θέλετε, να κλείσετε και το πόδι προς τα μέσα, αλλά έτσι ανοιχτό φαίνεται πιο ωραίο, του δίνει έτσι πιο πολύ όγκο. Και τέλος, οι ουρές κινούνται πάνω κάτω. Και εννοείται μπορείτε να βάλετε και εδώ πέρα εφέ. Τώρα, το κοτόπουλο. Επίσης μπορείτε να τοποθετήσετε τα εφέ όπου έχει προεξοχές. Μπορείτε να τοποθετήσετε το εφέ και εδώ στο στόμα και να είναι κάπως έτσι. Εδώ φαίνεται πάρα πολύ ωραία. Και να δούμε και την άρθρωση εδώ του κοτόπουλου. Το στόμα ανοίγει, κλείνει και φυσικά εδώ το όπλο του πηγαίνει πάνω κάτω. Το κεφάλι είναι σε σφαιροειδή άρθρωση, οπότε πηγαίνει πάνω κάτω και περιστρέφεται πάρα πολύ ωραία. Επίσης έχουμε 4 ratchet συνδέσμους. Αυτός εδώ πέρα πάνω λυγίζει αριστερά δεξιά, ενώ οι άλλοι λυγίζουν πάνω κάτω. Πολύ ωραίο αυτό. Εδώ τα πόδια είναι επίσης σε ratchet σύνδεσμο, πάνε μπρος πίσω, έρχονται πάνω ως εδώ, περιστρέφονται από αυτό εδώ πέρα το σημείο, λυγίζουν εδώ στο γόνατο με ratchet σύνδεσμο, εδώ το πόδι επίσης λυγίζει με ratchet σύνδεσμο πάνω κάτω και τα νύχια επίσης κινούνται πάνω κάτω. Τώρα τα φτερά μπορείτε να τα ανοίξετε εντελώς, μπορείτε και να τα κλείσετε να είναι έτσι. Τα φτερά μπορούν να έρθουν πάνω κάτω και μπορείτε να τα φέρετε έτσι προς τα πίσω, αλλά μετά ο σύνδεσμος θα γίνει πάρα πολύ χαλαρός. Και επίσης έχουν και αυτόν εδώ πέρα το σύνδεσμο, μπορείτε να τα φέρετε έτσι προς τα κάτω, αλλά επίσης
ο σύνδεσμος θα χαλαρώσει αρκετά. Οπότε το καλύτερο που μπορείτε να κάνετε είναι να τα έχετε κοντά στο σώμα. Όταν είναι κοντά στο σώμα τα φτερά, ο σύνδεσμος είναι μια χαρά. Και τέλος η ουρά, η οποία λυγίζει από αυτό εδώ το σημείο, λυγίζει με διπλό σύνδεσμο από αυτό εδώ το σημείο, έχει διπλό σύνδεσμο και σε αυτό εδώ το σημείο και λυγίζει και εδώ στο τέλος. Η ουρά, όπως βλέπετε, μπορεί να έρθει τελείως προς τα μπροστά. Και οι δύο φιγούρες, παιδιά, έχουν καταπληκτική άρθρωση. Πάρα πολύ ωραία είναι η άρθρωσή τους. Κάτσε να το σιάξουμε λίγο εδώ πέρα για να στέκεται καλύτερα. Λοιπόν, να τον βάλουμε αυτόν εδώ πέρα. Να τον βάλουμε και αυτόν εδώ. Όπως βλέπετε είναι μεγάλες φιγούρες, δεν είναι μικρές. Και να φέρω για σύγκριση μεγέθους τον έκτοτρον. Δεν μπορεί να τους πάρει, παιδιά, το πλάνο, έτσι. Είναι μεγάλες φιγούρες, δεν είναι μικρές. Και να φέρω μέσα και τον λύκο του Lockdown. Επίσης είναι ζώο αυτός. Βλέπετε τη διαφορά. Λοιπόν, πάμε τώρα μία στο Στέφανο και να μας δείξει την ένωση των δύο φιγούρων. Λοιπόν, αρχικά ας πάρουμε το κοτόπουλο λίγο από την άκρη. Αυτό που έχουμε να κάνουμε ό,τι αφορά με το λιοντάρι, βάζουμε το κεφάλι μέσα. Κλείνουμε και τις δύο τις ουρές και είναι έτοιμος. Από το κοτόπουλο το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να μαζέψουμε τα πόδια του. Και τα παίρνουμε αυτά τα δύο και με τον κλασικό το σύνδεσμο όπως την κάναμε σε όχημα μορφή θα τα ενώσουμε. Και ο Skylinks είναι έτοιμος. Ας τοποθετήσουμε και αυτά εδώ τα κομμάτια του, γιατί να μην τα ξεχνάμε, στα πίσω μέρος των ποδιών. Και τώρα είναι ολοκληρωμένος πίσω στο στάθι. Λοιπόν, αυτός εδώ πέρα είναι ο Skylinks. Μπορώ να πω ότι με έχει εντυπωσιάσει, είναι πάρα πολύ ωραία φιγούρα. Για Hasbro φιγούρα είναι καταπληκτικός, παιδιά. Αρκετά μεγάλη είναι. Βέβαια δεν τον έχουμε δει ακόμα στη σειρά. Πιθανόν να τη δούμε στο επόμενο κεφάλαιο που θα λέγεται Earthrise. Αλλά ναι, είναι πάρα πολύ ωραία φιγούρα. Την άρθρωση σας την έχω δείξει, είναι ακριβώς ολόιδια. Και μπορούμε να πάρουμε αυτό εδώ το μεγάλο το εφέ και να το τοποθετήσουμε εδώ στο στόμα του. Είναι λίγο βαρύ για το στόμα του, αλλά γενικά το κρατάει. Και τέλος μπορούμε να τοποθετήσουμε και αυτά εδώ. Ναι, παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίος. Πάρα πολύ ωραία φιγούρα. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και μία σύγκριση μεγέθους. Λοιπόν, εδώ πέρα θα το δούμε δίπλα στον Deluxe Class Earthrise Cliff Jumper και δίπλα στον Fall of Cybertron Sludge. Αυτός είναι μία Voyager Class φιγούρα. Βλέπετε τη διαφορά. Κάτσε να το βάλω και αυτόν από εδώ να τον δείτε. Τεράστια διαφορά. Αν και νομίζω πως ο Skylinks ταιριάζει πιο πολύ με Micromasters. Δίπλα στον Fun Toys Warpath, αυτός είναι κλίμακας Masterpiece. Δίπλα στον Knockoff Masterpiece Sunstreaker και δίπλα σε ένα Micromaster.
Νομίζω πάντως πως ταιριάζει πάρα πολύ ωραία με Micromaster φιγούρες. Τους βάζεις και εδώ πέρα πάνω, καβαλάνε όπως κάνει ο Optimus Prime το Grimlock. Και τέλος θα το δούμε δίπλα στον Mastermind Creations Inveda ή αλλιώς IDW Skylinks. Βλέπετε τη διαφορά, είναι μεγαλύτερος αυτός εδώ και πιο ογκώδης και ψηλότερος. Μην βλέπετε τώρα που το κεφάλι αυτού το έχουμε όρθιο, αυτού δεν το έχουμε βάλει όρθιο, γιατί έχει και λίγο χαλαρό λαιμό αυτός εδώ. Αυτός είναι βασισμένος στη σειρά War for Cybertron και βλέπετε τις διαφορές. Και οι δύο φιγούρες πάντως, παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίες αυτές. Δηλαδή είτε διαλέξετε τον IDW είτε διαλέξετε τον Earthrise, ο καθένας με τα συν και τα πλήν του, ας πούμε. Είναι δηλαδή πόσα λεφτά θέλετε να διαθέσετε. Αν δεν θέλετε να διαθέσετε πολλά λεφτά, πάτε στον Earthrise. Εάν μπορείτε να διαθέσετε περισσότερα λεφτά, θα πάτε στον IDW από την Mastermind Creations. Πάντως και οι δύο είναι εξαιρετικές φιγούρες. Πολύ ωραίες φαίνονται μαζί. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε την αντίστροφη μεταμόρφωση με μουσικούλα και να δούμε τα τελικά συμπεράσματα. Και φτάσαμε στα τελικά συμπεράσματα. Παιδιά, είναι καταπληκτική φιγούρα, αξίζει η αγορά της. Δεν βρήκα κάποιο ελάττωμα πάνω στη φιγούρα. Μου άρεσε η προσθήκη της βάσης μορφής, δίνει extra playability. Επίσης μου άρεσαν και οι τρεις μορφές, τις κάναν πολύ ωραίες. Είναι μεγάλη φιγούρα, έχει καλή άρθρωση, έχει τρεις μορφές και η μεταμόρφωση είναι διασκεδαστική. Πραγματικά, τι άλλο να ζητήσει κάποιος. Ελπίζω μόνο να τον δούμε και στο επόμενο κεφάλαιο της σειράς War for Cybertron. Πιστεύω θα είναι ενδιαφέρον χαρακτήρας. Εγώ πάντως τη φιγούρα τη συνιστώ χωρίς δεύτερη σκέψη. Αυτό ήταν το review μας του Earthrise Skylinks. Μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε και στη σελίδα μου στο Facebook. Ποστάρω σχεδόν καθημερινά νέα φιγούρων δράσης. Link θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Κάντε και μια εγγραφούλα στο κανάλι να βλέπετε πρώτοι τα επερχόμενα βίντεο. Αυτά παιδες, τα λέμε στην επόμενη παρουσίαση. Γεια χαρά.